Φάουλ. Παπαλουκάς, 5 δευτερόλεπτα πάει προς τα μέσα, θα κερδίσει τώρα το φάουλ στο χειρότερο χρόνο για τη Βραζιλία. Στα 7 δεύτερα πριν από την εκπνοή της δικής μας επίθεσης και στα 56 για το τέλος. Να δεις που θα τους καπουλάρουμε και απόψε. Κοίτα, νομίζω ότι είναι σαν τον παίκτη που παίρνει εντολή από τον προπονητή για ευνόητους λόγους για να διεκδικηθεί μπάλα, να χάσει τη βόλη. Δεν τη χάνει ποτέ, τη βάζει. Στατιστικά αυτό αποδεικνύεται. Έτσι και τώρα η δική μας ομάδα δεν μπορεί να νικήσει αν δεν κάτι την ενοχλεί. 8 στις 8, όχι, παραπάνω. 9 στις 9. 4 ο Διαμαντίδης. 2 ο Φώτσης 6, 2 ο Λάζος, ο Παπαδόπουλος 8 και 2 ο Παπαλουκάς 10. 10 στις 10 βολές, Βαγγέλη, για την ελληνική εθνική ομάδα είναι ένα πολύ μεγάλο παράσημο αυτό στα τελευταία 2,5 λεπτά. Όπως επίσης πολύ μεγάλο παράσημο, Βασίλη, είναι ο χαρακτήρας που δείχνει από τη στιγμή που οι Βραζιλιάνοι κάλυψαν ένα handicap 20 πόντων σε βάρος τους. Με σερί 17-0. Αναπάντητων πόντων δηλαδή. Και βεβαίως από την ώρα που προσπέρασαν κιόλας καταφέραμε να αντιδράσουμε σωστά, χωρίς το ζήσει και να προσπεράσουμε τώρα. 82-75, 56 δευτερόλεπτα για το τέλος. Διακοπή για διαφημίσεις και ερχόμαστε πίσω για το τέλος του αγώνα. Γυρίσαμε στην αρένα της Χαμαμάτσου. 56 δευτερόλεπτα για το τέλος, 82-75. Η εθνική ομάδα έχει βάλει 82 πόντους με τον πρώτο σκόρερ στο τουρνουά των Σπανούλη να έχει 0. Μασάδο ψάχνει χώρο για 3, θα δώσει το Χουέρτας. Αυτός πάει μέχρι μέσα, θα βγάλει τον Γκαρσία. Το τρίποντο από το τελευταίο δεν είναι καλό. Βαρεχάος πρόχνει και έχει κάνει φάουλ. Θα δοθεί σωστά. Εδώ νομίζω ότι ο Κίμος ερήφθη. Διότι αν σκόραραν οι Βραζιλιάνοι και μάλιστα από 6-25, διαφορά στους 4 θα έκαμε τη ρουλέτα των ελευθερών βολών. Τώρα η εθνική, η οποία είναι εξόχως εύστοχη από την γραμμή του φάουλ, με 2, 4, 6, 8, 10 στη σειρά, πηγαίνει για τις 12 στις 12 με τον Τζαρτσαρί. Και η πιο προπονημένη, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, ομάδα σε καταστάσεις ειδικές. Ειδικές καταστάσεις που έλεγε κάποτε και ο Φέδων Ματθαίου. Και μάλλον τους καινούργιους προπονητές, γιατί δεν τις ασκούσαν αυτές και δεν αφιέρωναν ένα κομμάτι της προπόνησής τους στο πως γυρίζουν μάτς και γίνονται ανατροπές. 2-2 και ο Κώστας Τζαρτσαρής. 12 στις 12 η εθνική. 84-75 στο συν 9. Μασάδο, Σπλίτερ. Μασάδο κάτω το καλάθι, ανάποδο λέει απαστοχή, αλλά παίρνει το φάουλ και θα εκτελέσει βολές. Διαμαρτύρεται ο Φώτσης που θεωρεί ότι δεν άγγιξε τον αντιπαλό του. Νάτος εδώ τα λέει με τον Κροάτι διαιτητή, τον Ντουμπράβκο Μούφιτς. Ο οποίος βεβαίως έχει καλύτερη, πιο εξοικειωμένη με τα ευρωπαϊκά έθιμα νοοτροπία, διότι είναι Ευρωπαίος, είναι Κροάτης, από ότι ο διαιτής από τον Δομινικανή Δημοκρατία. 84-75 με τον Μαρσελίνιο στη γραμμή. Νομίζω ότι το ορόσημο του απόψινού αγώνα, επειδή πάντοτε υπάρχει ένα σουτ, όποιος και αν το βάζει, ανεξαρτήτως στιγμής, αν είναι στο τελευταίο δευτερόλεπτα ή όχι. Ασφαλώς είναι το μεγάλο τρίποντο του Νίκου Χατζηβρέτα, ο οποίος μάλιστα σήμερα είναι πρώτος σκόρερ της εθνικής ομάδας με 14 πόντους. Εκείνο το 72-72 ήταν όλα τα λεπτά. Σήμανε την τελική αντεπίθεση της εθνικής ομάδας για να φτάσει σε αυτή την τέταρτη συνεχόμενη νίκη της στο μουντομπάσκετ. 28 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, φάουλ του Χουέρτας πάνω στον Παπαλουκά που θα πάει με τη σειρά του στην γραμμή. Η εθνική έχει 26 στις 30 βολές, εκ των οποίων 12 στις 12 στη σειρά. Και πάει ο Παπαδόπουλος τώρα για το... Ο Παπαλουκάς για τη 13η, για να δούμε αν θα είναι Βρουσούζικη. Όχι. Δεν μας πιάνει κανένα μάτι. Ό,τι ήταν να μας πιάσει μας έπιασε με τους Λιθουανούς, 20 χάσαμε. Έχουμε κάβα, Τώρα θέλουμε συνένα αύριο με τους Τούρκους για να είμαστε στην πρώτη θέση και από εκεί και πέρα όλα τα άλλα θα έρθουν. 86-77, έχουμε νέο time out. Το παιχνίδι λίγο έως πολύ έχει κρυφθεί. Είναι time out για εμπορικούς λόγους, τηλεοπτικότητα. Εμείς τα είχαμε εξαντλήσει όλα, συνεπώς θα κρατήσουμε το μικρόφωνο και κρατάμε και αυτό το πλάνο της απογοήτευσης του Λεαντρίνιο Μπαρμπόσα και του Χουέρτα δίπλα. Ο πρώτος έχει απόψε, Βασίλη, πολύ χαμηλή παραγωγικότητα. Θα έλεγα ότι δεν πρόλαβε καν να σκοράρει. Και πού να μην έπαιζε και στο NBA. Εκείνοι που γύρισαν το μάτς ήταν εκείνο το περίεργο σχήμα με τους
4 περιφερειακούς κατ' ουσίαν παίκτες που χρησιμοποίησε ο Λούλα. Αυτό είναι το όνομα με το οποίο είναι γνωστό. Ξέρετε, οι Βραζιλιάνοι δεν χρησιμοποιούν ονοματεπώνυμα. Λέγονται Λούλα, Μεσίνιο, Μαρσελίνιο, Εστέβαν, Λεαντρίνιο, Ροναλντίνιο. Εντάξει, πες το πιο κομψά όπως το λέω εγώ. Χαβιέ, Λούλα, Φερέιρα. Όχι κι άλλο όνομα. Αλοΐζιου. Εντάξει, μετά θα είναι σιδηρόδρομος, δεν προλαβαίνουμε να πούμε λοιπόν, και ουσιαστικά ο παίκτης ο οποίος τους οδήγησε, 2 παίκτες ήταν εκείνοι οι οποίοι τους οδήγησαν, ο Άλεξ Γκαρσία με ένα καταπληκτικό τρίποντο με μεγάλη καμπύλη και ο Τιάγκο Σπλίτερ βεβαίως. Μασάδο με τον Τζατσαρίνα και εκεί πάνω του μετά τις αλλαγές θα στην δεν βρίσκει χώρο για να σουτάρει. Τώρα θα κάνει ένα σουτ υποκακές προσέσεις στα Κάρφωμα. Παπαλουκάς, αντιαθλητικό. Ακόμα καλύτερο. Μετά την πάσα ευνηδιασμού του Διαμαντίδη. Και πάμε για τις 16 στις 16 βολές. Η διαφορά είναι στους 11. Ζήτημα νίκης, ζήτημα ήττας δεν τίθεται. Μένουν μόλις 12 δευτερόλεπτα. Ο Παπαλουκάς άλλος είναι πολύ ψύχρεμος πάνω από τη γραμμή. Και το μεγαλύτερο σκορ στο μουντομπάσκετ για την εθνική μας ομάδα, έτσι κι αλλιώς. Ανεξάρτητα με το τι θα κάνει και στη δεύτερη βολή ο Θοδωρής. 15-15. Είχαμε πετύχει 84 με το Κατάρ, 81 με τη Λιθουανία σε παράταση όμως, 72 με την Αυστραλία. 87-77 σουτάρουμε με μέσο όρο, πετυχαίνουμε δηλαδή μέσο όρο πάνω από 80 πόντους στο μουντομπάσκετ. Βεβαίως. Τον Παπαλουκά για το κάρφωμα μετά την επαναφορά. Αυτό είναι το κερασάκι στην τούτα της τελικά εύκολης στο τελευταίο δίλεπτο του διοικής, αφού ήμασταν μπροστά με 20 πόντους κοντά στους Βραζιλιάνους. Γκαρσία απαντάει με ένα τρίποντο για το 89-86 δευτερόλεπτα ακόμη. Παπαλουκάς, Χατζιβρέτας, Τσατσαρής, ένα ακόμη κάρφωμα. 91-80 και εδώ το παιχνίδι ολοκληρώνεται στην αρένα της Χαμαμάτσου.